Η καθημερινότητά μας απαιτεί να έχουμε παντού μαζί μας το κινητό μας τηλέφωνο. Ένα κινητό, ωστόσο, είναι χρήσιμο μόνο για όσο διαρκεί η μπαταρία του, αφού μόλις αυτή πέσει πολύ ή τελειώσει, δεν μπορεί πλέον να μας εξυπηρετήσει. Οι περισσότεροι από εμάς προστατεύουμε τα τηλέφωνά μας με θήκες για να μην σπάσουν. Όμως δεν φαίνεται να καταβάλουμε τόση προσπάθεια για να προστατεύσουμε τη διάρκεια ζωής της μπαταρίας του τηλεφώνου μας, που είναι ίσως το πιο σημαντικό. Σήμερα, η συντριπτική πλειοψηφία των κινητών τηλεφώνων, τάμπλετ και φορητών υπολογιστών χρησιμοποιεί μπαταρίες ιόντων λιθίου. Αυτός ο συνδυασμός προσφέρει πολλά πλεονεκτήματα, όπως υψηλότερη ενεργειακή πυκνότητα, που σημαίνει μικρότερες μπαταρίες. Αυτό με τη σειρά του σημαίνει ελαφρύτερα, πιο κομψά τηλέφωνα, ωστόσο αυτές οι μπαταρίες εξακολουθούν να υποβαθμίζονται αναπόφευκτα με τη συνεχή χρήση. Όποιος χρησιμοποιεί ένα κινητό για πολλά χρόνια, πιθανότατα έχει παρατηρήσει ότι η διάρκεια ζωής της μπαταρίας φαίνεται να μειώνεται με την πάροδο του χρόνου. Αυτό συμβαίνει επειδή κάθε φορά που η μπαταρία ιόντων λιθίου του τηλεφώνου σας φορτίζει και αποφορτίζει ενέργεια, μειώνεται η ποσότητα της φόρτισης που μπορεί να κρατήσει. Το ερώτημα είναι πώς μπορούμε να διατηρήσουμε την μπαταρία του τηλεφώνου μας στην καλύτερη κατάσταση για όσο το δυνατόν μεγαλύτερο διάστημα. Ακολουθούν 10 συμβουλές που μπορείτε να εφαρμόσετε. Νούμερο 1. Μην αφήνετε την μπαταρία να φορτιστεί και να αποφορτιστεί εντελώς. Μερικές φορές μπορεί να πιστεύετε ότι ο καλύτερος τρόπος για να διατηρήσετε την μπαταρία σας υγιή είναι να τη φορτίσετε και να την αποφορτίσετε πλήρως. Ίσως έχετε ακούσει ότι η αποστράγγιση και η 100% φόρτιση της μπαταρίας σας την κάνει να λειτουργεί καλύτερα. Πρόκειται για μια συμβουλή που απευθυνόταν σε παλαιότερες τύπου μπαταρίες, όμως οι μπαταρίες ιόντων λιθίου δεν λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο. Δεν υπάρχει μνήμη στην μπαταρία που τη βοηθάει να διατηρεί την ισχύ περισσότερο. Αντίθετα, η μπαταρία ιόντων λιθίου υφίσταται μεγαλύτερη πίεση και μειώνεται η διάρκεια ζωής της με αυτόν τον τρόπο. Η πλήρης φόρτιση της μπαταρίας σας στο 100% σε σύγκριση με το 60% μπορεί να μειώσει στο μισό τη διάρκεια ζωής της μπαταρίας σας. Επειδή οι μπαταρίες ιόντων λιθίου υφίσταται τη μεγαλύτερη πίεση όταν είναι πλήρως φορτισμένες ή πλήρως αποστραγγισμένες, η καλύτερη προσέγγιση είναι η μερική φόρτιση. Ιδανικά θα πρέπει να φορτίζετε την μπαταρία σας έως και 80% περίπου και να αποφεύγετε την πτώση της κάτω από 30%. Εάν αυτό δεν είναι πρακτικό, προσπαθήστε να στοχεύσετε στο 90% το ανώτερο και να φορτίζετε το τηλέφωνό σας πριν φτάσει στο 20%. Νούμερο 2. Αποφύγετε τη φόρτιση της μπαταρίας σας πέραν του 100%. Αν και το να αφήνετε το τηλέφωνό σας να φορτίζει κατά τη διάρκεια της νύχτας είναι μια κοινή συνήθεια, μπορεί στην πραγματικότητα να μειώσει τη διάρκεια ζωής της μπαταρίας του. Όταν η μπαταρία παραμένει στην πρίζα, ενώ έχει φορτίσει στο 100%, υφίσταται μεγαλύτερη καταπώνηση από την υψηλότερη τάση, αλλά και τη θερμότητα που συσσωρεύεται με την πάροδο του χρόνου. Εάν δεν μπορείτε να αποφύγετε να φορτίσετε το τηλέφωνό σας κατά τη διάρκεια της νύχτας, βεβαιωθείτε ότι βρίσκεται σε δροσερό ή καλά αεριζόμενο μέρος. Νούμερο 3. Φορτίστε αργά εάν μπορείτε. Κανείς δεν θα διαφωνήσει ότι οι τεχνολογίες γρήγορης φόρτισης εξοικονομούν πολύ χρόνο. Εάν σκοπεύετε να μεγιστοποιήσετε τη διάρκεια ζωής της μπαταρίας σας, ωστόσο, θα πρέπει πιθανώς να τις χρησιμοποιείτε λιγότερο. Η γρήγορη φόρτιση μπορεί να καταπονήσει και να καταστρέψει την μπαταρία σας, ειδικά αν έχετε παλαιότερο τηλέφωνο. Από την άλλη πλευρά, είναι καλό να φορτίζετε την μπαταρία σας πιο αργά. Ως εκ τούτου, η φόρτιση του τηλεφώνου σας μέσω του υπολογιστή σας μπορεί να είναι πραγματικά ευεργετική. Νούμερο 4. Απενεργοποιήστε το Wi-Fi και το Bluetooth όταν δεν τα χρησιμοποιείτε. Μια συνηθισμένη πρακτική που εξαντλεί την μπαταρία είναι να αφήνετε ανοιχτό το Wi-Fi ή το Bluetooth του τηλεφώνου σας ενώ δεν το χρησιμοποιείτε. Αν απλώς μετακινήσετε από ένα μέρος με Wi-Fi σε άλλο, όπως από το σπίτι σας στο γραφείο, δεν χρειάζεται να απενεργοποιήσετε το Wi-Fi του τηλεφώνου σας. Αλλά εάν περνάτε μια ολόκληρη μέρα έξω και δεν σκοπεύετε να χρησιμοποιήσετε καθόλου το Wi-Fi σας, θα πρέπει να το απενεργοποιήσετε για να εξοικονομήσετε λίγη διάρκεια ζωής της μπαταρίας. Νούμερο 5. Διαχειριστείτε τις υπηρεσίες τοποθεσίας σας. Πολλές εφαρμογές παρακολουθούν την τοποθεσία του τηλεφώνου σας για να υποστηρίξουν τις υπηρεσίες τους, σαρώνοντας συνεχώς τοποθεσίες GPS
Wi-Fi, Bluetooth για μέγιστη ακρίβεια. Για να διασφαλίσετε τη διάρκεια ζωής της μπαταρίας, είναι καλύτερο να επιτρέπετε σε αυτές τις εφαρμογές να έχουν πρόσβαση στις υπηρεσίες τοποθεσίας σας μόνο όταν χρησιμοποιείτε την εφαρμογή. Εάν έχετε iPhone, μπορείτε να μεταβείτε στις ρυθμίσεις, απόρριτο, υπηρεσίες τοποθεσίας και να ορίσετε εκεί τις προτιμήσεις σας. Σε τηλέφωνα Android μπορείτε να μεταβείτε στις ρυθμίσεις, ασφάλεια και τοποθεσία για προχωρημένους, για να απενεργοποιήσετε πλήρως τη σάρωση Wi-Fi και τη σάρωση Bluetooth. Νούμερο 6. Απενεργοποιήστε το βοηθό του τηλεφώνου σας. Ενώ λειτουργίες όπως το Google Assistant και η Siri μπορεί να είναι πολύ χρήσιμες, εξαντλούν την μπαταρία του τηλεφώνου σας, ειδικά αν ακούνε συνεχώς τις φωνητικές εντολές σας. Εάν δεν χρειάζεστε αυτές τις λειτουργίες, είναι καλύτερο να τις απενεργοποιήσετε ή τουλάχιστον να απενεργοποιήσετε τη λειτουργία φωνητικών εντολών Hey Siri ή OK Google. Νούμερο 7. Μην κλείνετε τις εφαρμογές σας, αλλά διαχειριστείτε τις. Μέχρι τώρα μπορεί να σκέφτεστε ότι πρέπει να αρχίσετε να κλείνετε ό,τι τρέχει στο τηλέφωνό σας όσο το δυνατόν περισσότερο για να εξοικονομήσετε μπαταρία. Ωστόσο αυτό δεν είναι απαραίτητο. Το κλείσιμο εφαρμογών στην πραγματικότητα δεν βελτιώνει καθόλου τη διάρκεια ζωής της μπαταρίας σας. Για την ακρίβεια μπορεί να κάνει τα πράγματα χειρότερα. Και τα δύο συστήματα iOS και Android διαθέτουν αλγόριθμους που διαχειρίζονται αυτόματα πόση ενέργεια ή μνήμη χρησιμοποιούν οι εφαρμογές παρασκηνίου. Αναγκάζοντας τις εφαρμογές να κλείσουν, κινδυνεύετε να χαλάσετε αυτό το έξυπνο σύστημα. Επιπλέον, το άνοιγμα μιας εφαρμογής που είναι κλειστή χρησιμοποιεί περισσότερη ενέργεια από την επιστροφή σε μια εφαρμογή που εκτελείται ήδη στο παρασκήνιο. Αντίθετα, θα πρέπει να κοιτάτε πόσο ανανεώνονται οι εφαρμογές σας στο παρασκήνιο. Στο iOS μεταβείτε στις ρυθμίσεις, γενικά ανανέωση εφαρμογής στο παρασκήνιο για να ελέγξετε ποιες εφαρμογές χρειάζεστε πραγματικά να ανανεώνονται συνεχώς. Στο Android μπορείτε να περιορίσετε την ποσότητα μπαταρίας που χρησιμοποιεί κάθε μεμονωμένη εφαρμογή ενώ εκτελείται στο παρασκήνιο. Μια καλύτερη εναλλακτική λύση για τον τερματισμό τους είναι να μεταβείτε στις ρυθμίσεις, εφαρμογές και ειδοποιήσεις και κάτω από αυτή τη σελίδα εφαρμογών μεταβείτε στις προηγμένες μπαταρία, περιορισμός φόντου. Νούμερο 8. Διατηρήστε τη φωτεινότητα χαμηλή. Η φωτεινότητα της οθόνης μπορεί να εξαντλήσει σημαντικά την μπαταρία του τηλεφώνου σας. Για να εξοικονομήσετε μπαταρία, χαμηλώστε τη φωτεινότητα τόσο ώστε να μπορείτε να βλέπετε καλά. Νούμερο 9. Χρησιμοποιήστε τις έξυπνες λειτουργίες μπαταρίας. Οι σημερινές συσκευές Android και iOS διαθέτουν τη δική τους έξυπνη εξοικονόμηση μπαταρίας ή λειτουργία χαμηλής κατανάλωσης. Αυτό είναι ιδιαίτερα χρήσιμο καθώς μειώνει αυτόματα τις λειτουργίες που εξαντλούν τη διάρκεια ζωής της μπαταρίας. Ενώ αυτές οι λειτουργίες εξοικονόμησης ενέργειας ενεργοποιούνται αυτόματα όταν η μπαταρία του τηλεφώνου σας είναι χαμηλή, μπορείτε εύκολα να τις ενεργοποιήσετε και χειροκίνητα όποτε θέλετε. Το τηλέφωνό σας θα συνεχίσει να λειτουργεί, αλλά σε χαμηλότερο επίπεδο απόδοσης. Νούμερο 10. Αγκαλιάστε τη σκοτεινή λειτουργία. Εάν έχετε ένα καινούριο τηλέφωνο όπως το Samsung Galaxy S9 ή το iPhone XS, μπορείτε να μειώσετε την εξάντληση της μπαταρίας σας μεταβαίνοντας σε Dark Mode. Μια πρόσφατη δοκιμή διαπίστωσε ότι η διάρκεια ζωής της μπαταρίας στο iPhone σας θα μπορούσε να επεκταθεί κατά 30% υιοθετώντας αυτή τη σκοτεινή λειτουργία. Η Google έκανε τη δική της μελέτη και έδειξε πως το Google Pixel αντλούσε 63% λιγότερη ενέργεια στη νυχτερινή λειτουργία. Λάβετε υπόψη ότι αυτό ισχύει μόνο για νεότερα τηλέφωνα με οθόνες OLED. Ακολουθώντας τα παραπάνω tips, μπορείτε να αυξήσετε τη διάρκεια ζωής της μπαταρίας της συσκευής σας και να κρατήσετε το κινητό σας για πολύ καιρό.